Είστε στο κανάλι Κωνσταντία Creation και σήμερα θα πλέξουμε πάλι με βελονάκι. Θα πλέξουμε ένα σχέδιο που πλέκεται με πλέξη Σολομών. Γι' αυτό στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα μια πιο απλή πλέξη και τώρα θα πάμε λίγο ελάχιστα σε πιο δύσκολο. Είναι έτσι, όπως το είδατε και νωρίτερα. Είναι στο μάκρος 2,5 μέτρα και στο φάρδος εδώ είναι 68 εκατοστά. Σε μία άκρη την έχω περάσει με βελονάκι και εδώ σε όλο το μάκρος έχω βάλει κρόσια. Είναι τόσο αφράτη και εντυπωσιακή πλέξη. Θα την πλέξουμε σε λίγο μαζί. Την έχω κάνει με τόσο λεπτό νήμα. Το νήμα αυτό είναι ακριλικό. Είναι σε μια κούκλα 100 γραμμάρια και στα 100 γραμμάρια είναι 1400 μέτρα. Για να πλέξω αυτό εδώ το σάλι με τέτοιους κόμπους έχω βάλει 3 κούκλες μαζί. Έχω καθίσει, έχω τελίξει σε ένα κουβάρι εδώ που φαίνεται με 3 νηματάκια για να βγει τόσο τρυφερό και τόσο αφράτο. Με το σχέδιο αυτό μπορούμε να πλέξουμε και κασκόλ και σάλι και καρτιγκάν και μια παιδική κουβερτούλα και μια μπλούζα που θα ταιριάζει και μια ζακέτα. Μπορούμε να ταιριάξουμε παντού. Πάμε να πλέξουμε τώρα. Θα πάρουμε το τριπλό νηματάκι μας, το βελονάκι μας. Το βελονάκι που θα πάρουμε είναι βελονάκι νούμερο 3. Πήρα εγώ για να είναι λίγο αφράτο. Μην κοιτάτε το νήμα που είναι πολύ λεπτό. Και θα κάνουμε μια αλυσίδα 40 γαϊτανάκια. Το σύνολο εδώ της αλυσίδας, το πόντον στην αλυσίδα, πρέπει να διαρρείται δια 10. Και θα πλέξουμε εμείς εδώ. Εδώ θα αφήσουμε, θα κάνουμε 5 γαϊτανάκια, θα κάνουμε αλυσίδα. Μετά έχουμε 10, μετά ξανά έχουμε 10, ξανά θα έχουμε 10 και μετά στο τέλος εδώ στις άκρες θα έχουμε πάλι 5. Εδώ και εδώ θα έχουμε 5. Και ενδιάμεσα στις λωρίδες με τη πλέξη Σολομών, με τους κόμπους Σολομών, θα έχουμε εδώ 10 γαϊτανάκια. Πάμε να πλέξουμε. Φτιάξαμε εμείς την αλυσίδα, τελικά μας βγήκαν 50 γαϊτανάκια, οπότε εδώ σημειώνουμε όχι 40 αλλά 50. Εδώ. Και κάνουμε τώρα, αλλάζουμε σειρά, ανεβαίνουμε. 1, 2, 3, 4. 4 ανεβήκαμε. Εδώ ανεβήκαμε 4 και αρχίζουμε και πλέκουμε το κόμπο Σολομών. Τραβάμε όσο νομίζουμε, περίπου έτσι, περίπου στο δάχτυλο. Πιάνουμε το νηματάκι, περνάμε από εδώ και το πλέκουμε. Εδώ. Το φτιάξαμε. Εδώ εμείς 1, 2, 3, 4 σηκωθήκαμε και εδώ από τα 1, 2, 3, 4 εδώ είναι άκρη και εδώ αρχίζουμε και μετράμε 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και στο νούμερο 10 αλυσίδας, εδώ στο 10ο γαϊτανάκι, ρίχνουμε και βάζουμε.
και τραβάμε. Μία φορά. Θα τραβήξουμε τώρα 3 φορές. Ρίξαμε. Δεύτερη φορά. Και τη τρίτη φορά. 3 φορές. Περνάμε και πλέκουμε. Πλέξαμε εμείς το πρώτο κουτσάκι. Τώρα κάνουμε 1, 2, 3. Και το πλέκουμε εδώ που υπάρχει μια τρυπούλα, ένα κοινό. Και το κλείνουμε. Εδώ. Ξαναρίχνουμε και πάλι στην ίδια την αλυσίδα τραβάμε 1, 2, 3. Το κλείνουμε και το ξανακλείνουμε. Εδώ. 1, 2, 3. Ψάχνουμε. Πού είναι κοινό εδώ? Εδώ είναι κοινό. Και το βάζουμε εκεί. Ξαναρίχνουμε και βγάζουμε 1, 2, 3. Το κλείνουμε. 1, 2, 3. Και το κλείνουμε εδώ. Και έτσι θα κάνουμε 7 φορές. 7 τέτοια πέταλα θα κάνουμε εδώ. 3 κάναμε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ορίστε. Το κάναμε με 7 πέταλα, ένα λουλουδάκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τώρα τραβάμε και κάνουμε το κόμπο Σολομών. Εδώ τραβήξαμε και το πλέκουμε. Μία φορά, ξανατραβάμε. Δεύτερη φορά. Και μετράμε ξανά. Εδώ 9 αλυσίδες και στην 10η θα ξανακάνουμε πάλι το ίδιο λουλουδάκι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Καλά είμαστε. Εδώ. Εδώ θα μπούμε. Το δέσαμε. Και ξανά κάνουμε 2 κόμπους Σολομών. 1. Δεύτερο. Και κάνουμε ένα ρίξιμο. Και μετράμε πάλι 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 στο 10ο θα μπει. Και θα ξανακάνουμε πάλι το ίδιο σχέδιο. Δεύτερο. Τρίτο. Και το δένουμε. 1, 2, 3. Το δένουμε εδώ στην τρυπούλα. Και ξανά. Και 7 φορές, 7 τέτοια πέταλα. 2, 3,
2, ρίχνουμε, 1, δεύτερο, τρίτο, 1, 2, 3, δένουμε, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, δένουμε, 1, 2, 3, δένουμε, 1, 2, 3 και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Ξανά τραβάμε εδώ και κάνουμε το κόμπο Σολομών. 1, δεύτερο, να το, και μετράμε 10 αλυσιδούλες εδώ. Η πρώτη, η δεύτερη, η τρίτη, η τέταρτη, η πέμπτη, η έκτη, 7η, 8η, 9η, 10η. Και τα δένουμε εκεί. Και ξανά 2 κόμπους Σολομών. Ένας, δεύτερος. Μέχρι τώρα έχουμε φτιάξει 2 τέτοια λουλουδάκια. Θα φτιάξουμε και άλλη άλλο τέτοιο σχέδιο. Ρίχνουμε και μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 για να έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, εδώ είναι 10 και μετά θα μας μείνει 5 στο τέλος. Έτσι, 1, δεύτερο, τρίτο, 1, 2, 3 και ξανά 7 τέτοια πέταλα. Μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Κάνουμε και άλλο ένα πόντο, μόνο μία φορά. Ένα κόμπο Σολομών. Εδώ. 1. Και κάνουμε διπλό ρίξιμο και το δένουμε εδώ στο τελευταίο κόμπο. Εδώ, 1, 2, 3. Τελειώσαμε με τη σειρά. Αυτό εδώ μας βγήκε.
Ωραία, πάμε εδώ τώρα να ζωγραφίσουμε ότι εδώ εμείς που είχαμε 10-10, εδώ είχαμε 5 και μετά εδώ πάνω στο 5 κάναμε ένα λουλούδι με 7 πέταλα. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 πέταλα είναι εδώ. Και ξανά 1, 2 και το δέσαμε εδώ. Εδώ είχαμε 10 πόντους, στο 10 το δέσαμε. Ξανά 1, 2 και εδώ ξανά 10 και εδώ κάναμε πάλι 7 τέτοια πέταλα. Ξανά κάναμε 10, εδώ είχαμε 2 πλέξεις Σολομών και ξανά 2 και εδώ είχαμε 10 και μέχρι το τρίτο με τα 7 πέταλα το λουλούδι μας και εδώ είχαμε 5. Εδώ τώρα βάλαμε ποδαράκι διπλό και μια πλέξη Σολομών. Και τώρα θα πάμε τη δεύτερη σειρά. Είναι μόνο δύο σειρές, πέρα και δότε, τίποτα άλλο. Τη δεύτερη σειρά τη γυρνάμε πίσω. Εδώ και πάμε 1, 2, 3, 4 και ρίχνουμε. Ρίξαμε και κάναμε το κόμπο μας. Εδώ. Και το δένουμε 1 παρά 1 μπουμπούκι. Εδώ στο λουλούδι μας έχει 7 μπουμπούκια. Θα δέσουμε σε αυτό εδώ. Το δέσαμε. 1, 2, 3. Σε αυτό δεν δένουμε. Δένουμε σε αυτό. Δέσαμε. 1, 2, 3. Και δένουμε και σε αυτό εδώ. Αυτό ήταν. Και ξανά έχουμε ένα κόμπο Σολομών εδώ. Το δένουμε εδώ που έχουμε ελεύθερη κορυφή. Το δέσαμε και κάνουμε τώρα διπλό κόμπο Σολομών 2 φορές. Μία φορά και δεύτερη φορά. Και το δένουμε εδώ που έχουμε ελεύθερη κορυφή. Εδώ. Αυτό ήταν. Και ξανά μία φορά κόμπο Σολομών. Εδώ. Και τώρα πάμε να δέσουμε 1 παρά 1. Σε αυτό εδώ θα δέσουμε 1, 2, 3. Σε αυτό 1, 2, 3. Σε αυτό εδώ τραβάμε, πάμε το πρώτο κόμπο, φτιάξαμε, το δένουμε εδώ στην κορυφή, στην ελεύθερη και έχουμε μετά 2 κόμπος Σολομών και εδώ. Μία φορά θα δέσουμε 1, 2, 3. Δένουμε
1, 2, 3, δένουμε και πάμε ένα κόμπο εδώ Σολομών και έχουμε ξανά διπλό ποδαράκι εδώ που δέσαμε εμείς που ξεκινήσαμε, κόμπο Σολομών, εδώ θα το βάλουμε, βλέπετε. Έτοιμο. Και ξαναπάμε 1, 2, 3, 4. Πάμε πάλι από την αρχή την πρώτη σειρά. Κάνουμε εμείς εδώ μία φορά τη θηλιά της Σολομών, εδώ. Ρίχνουμε και ό,τι κάναμε την πρώτη σειρά. Ψάχνουμε πού είναι κορυφή, τώρα πλέον φυτεύουμε το λουλούδι αυτό εδώ σε κάθε κορυφή του προηγούμενου λουλουδιού. 1, 2, 3. Ό,τι κάναμε την πρώτη σειρά. Την πρώτη φορά ήταν δύσκολο να μετρήσουμε εκεί, να μοιράσουμε τους πόντους, τις αλυσίδες, ενώ τώρα είμαστε από πάνω, κάθε φορά κολλάμε το λουλούδι μας πάνω στο προηγούμενο λουλούδι και προχωράμε έτσι, τόσο απλά και εύκολα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Και ό,τι κάνουμε εμείς την πρώτη σειρά. Διπλός κόμπος Σολομών, 2 κόμπους μάλλον, ένας δεύτερος. Και το βάζουμε σε μια κορυφή η οποία είναι ελεύθερη. Η ελεύθερη κορυφή σε εμάς είναι στη μέση. Το κολλάμε εκεί. Ξανά 1, 2. Που είναι κορυφή εδώ και εδώ αρχίζουμε και φυτεύουμε το λουλούδι μας. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6.
Εδώ 1, δεύτερη και το βάζουμε εδώ. Και κάνουμε ξανά μέχρι το τέλος. Ό,τι κάναμε και αυτό εδώ πάνω. Και κάπως έτσι ξεκινάει το σχέδιό μας. Εδώ μία σειρά σχεδίου, δεύτερη και τρίτη σειρά σχεδίου. Για το σάλι, το μόβ που είδατε, έχω πλέξει 5 φορές σχεδίο και μου βγήκε στο φάρδος με το νηματάκι που είναι σχετικά λεπτό και το βολονάκι νούμερο 3 μου βγήκε 67 εκατοστά εδώ στο φάρδος. Θα πλέξουμε λιγουλάκι εδώ για να σας δείξω πώς είναι και σε πιο μικρό, σε πιο μαζεμένο κομματάκι και ξαναλέμε. Να, και κάπως έτσι φαίνεται το σχέδιό μας και σε ροζ χρωματάκι. Έτσι. Είναι πιο ανοιχτό χρώμα και έχει άλλη χάρη. Για το κασκόλ αυτό σας είπα ότι ήταν 5 τέτοιες λωρίδες και εδώ μετά σε πάνω μέρος του κασκόλ, σάλι σάρπα, έχω κάνει αλυσιδούλες σε κάθε πονταράκι, σε κάθε κόμπο σαλαμών, εδώ ενδιάμεσα έχω κάνει 1, 2, 3, 4. 4 αλυσίδες, 4 γαϊτανάκια και τα έδαινα. Εδώ έδεσα, εδώ, εδώ, εδώ. Βλέπετε, τα πήγα παντού με 4. Να το. Και μετά γύρισα και κάνω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 με 8 γαϊτανάκια έκανα για να μας κάνει τέτοια κοχύλα, τέτοια βεδάλια, τέτοιο τελείωμα. Εδώ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Θα κάνουμε και άλλο ένα, να πάει 8. Και το δένουμε εδώ. Το δέσαμε. Ξανακάνουμε 1, 2, 3, 4. Και το δένουμε εμείς εδώ. Δεν φαίνεται καλά, τώρα φαίνεται. Και ξανά πάμε εμείς εδώ, δέσαμε και εδώ μπαίνουμε. 1 παρά 1 πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και το 8 και το βάζουμε εδώ. 1, 2, 3, 4 και το περνάμε εδώ στο επόμενο και ξανά έχουμε 8 ποδαράκια εδώ. 3, 4, 5, 6, 7, 8 και το κολλάμε εδώ. 1, 2, 3, 4. Κολλάμε και ξανά πάμε να κάνουμε το ακριανό μας σχέδιο με 7 ποδαράκια. Εδώ. Και το πάμε σε όλο το μάκρος. Αφού θα φτάσουμε εμείς εδώ, θα γυρίσουμε. Βασικά όταν φτάσουμε, να προσέχουμε να έχουμε μισή αλυσίδα. Πείτε ότι εμείς φτάσαμε και είμαστε εδώ. Θα κάνουμε τη μισή αλυσίδα, θα ρίξουμε στην άκρη, εδώ, θα κάνουμε ποδαράκι
και θα γυρίσουμε εδώ και θα πλέξουμε πλέον, θα πάμε ένα κόμπο και ένα το σχεδίο μας εδώ, ένα πικό θα κάνουμε από 3 γαϊτανάκια. Ξανά ένα ποδαράκι, 1, 2, 3 και το κάνουμε πικό. Και έτσι 8 φορές, 1, 2, 3 πικό. Ρίχνουμε ποδαράκι, 1, 2, 3 και πικό. Να το. Και τώρα θα το δέσουμε εδώ, στο ενδιάμεσο. Και θα ξανακάνουμε πάλι το ίδιο σχέδιο εδώ, θα το βάλουμε εδώ. Ρίχνουμε και πάμε στο προηγούμενο ποδαράκι. 1, 2, 3. Πικό. Ρίχνουμε στο προηγούμενο ποδαράκι, κάνουμε ένα ποδαράκι. 1, 2, 3. Πικό. 1, 2, 3. Και εδώ ξανά δένουμε. Αυτό εδώ. Και έτσι συνεχίζουμε μέχρι τέλος της σειράς. Αν θέλετε βέβαια. Εμένα έτσι μ' άρεσε και έτσι το συνδύασα. Έτσι το έκανα. Και εδώ μετά έκανα κρόσια. Και σε αυτή εδώ την πλευρά έκανα κρόσια. Και σε αυτήν εδώ την κάτω πλευρά και σε αυτήν εδώ. Μόνο εδώ έκανα το σχέδιο. Εδώ παντού έκανα πλούσιο κρόσι. Με τον ίδιο το νήμα. Αυτά ήταν για σήμερα. Ελπίζω τα καταλάβατε όλα. Αν δεν καταλάβατε κάτι, ρωτήστε με στα σχόλια από κάτω. Αν είστε καινούριος και σας άρεσε το κανάλι μας, πατήστε like, γραφτείτε στο κανάλι μας και εγώ σας εύχομαι καλές δημιουργίες, καλές βελονιές, καλή διάθεση και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!